Έκτακτη είδηση: στο επίκεντρο της επικαιρότητας βρίσκεται ο Ιωάννης Καϊμακάμης, αντιπρόεδρος του ΟΠΕΚΕΠ, μετά από δηλώσεις του στην Εξεταστική Επιτροπή, όπου παραδέχεται ότι η οικογένειά του λαμβάνει αγροτικές επιδοτήσεις, ενώ ο ίδιος έχει εταιρεία ζωοτροφών. Στο βίντεο τον ακούμε να λέει πως αν υπάρχει κόλλημα θα παραιτηθώ. Ενώ πολλές φορές μάσαγε τα λόγια του, ωστόσο οι αντιδράσεις δεν άργησαν να έρθουν. Με πολλούς να μιλούν για ξεκάθαρη σύγκρουση συμφερόντων. Τις μέρες που δεν πηγαίνετε στον ΟΠΕΚΕΠ εργάζεστε κάπου αλλού? Μπορεί να είμαι στη Θεσσαλονίκη. Τι κάνετε εκεί? Εκεί μένετε? Εργάζεστε κάπου αλλού? Από εκεί μπορεί να είναι τέτοιο. Κύριε, ρωτάω αν δουλεύετε κάπου αλλού, απασχολείστε και κάπου αλλού. Δεν είναι κακό αυτό. Τι εννοείτε, δεν μπορώ να καταλάβω. Κύριε, εκτός από τα καθήκοντα του Αντιπροέδρου του ΟΠΕΚΕΠ, έχετε άλλη απασχόληση? Έχω μία εταιρεία. Έχετε μία εταιρεία. Εσείς έχετε μέλη της οικογένειας τα οποία συνδέονται με τον ΟΠΕΚΕΠ και τα οποία παίρνουν επιδοτήσεις κλπ. Ταυτόχρονα έχετε και μία εταιρεία. Ταυτόχρονα είστε και αντιπρόεδρος. Ταυτόχρονα παίρνετε και 3.200. Ταυτόχρονα δεν πάτε και πάτε όποτε θέλετε, όποτε χρειάζεται κλπ. Αυτό όλο το σκηνικό δεν οδηγεί σε μία καταφανέστατη σύγκρουση συμφερόντων? Δηλαδή, αν είναι να προασπιστείτε τα συμφέροντα του ΟΠΕΚΕΠ ή τα συμφέροντα της εταιρείας σας ή τα συμφέροντα... Η εταιρεία μου δεν έχει καμία σχέση με το... του επιδοτούμενου συγγενικού σας προσώπου. Ωραία, σας απαντώ. Γιατί βιάζεστε. Επιτρέπετε τώρα κάναμε το update με τα conflict στην δουλειά που κάνουμε για την απάτη καταθέσεων στο Action Plan. Αν λοιπόν υπάρχει σύγκρουση συμφερόντων... Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Μάρτυρα, ρωτάω τώρα. Λέτε εσείς αν υπάρχει το καινούριος οργανισμός και αυτό και κανονισμός και τότε θα παραιτηθείτε. Σεμνό, ταπεινό, έτσι όπως το λέτε ή όπως ακούγεται να το λέτε. Εσείς όμως δεν νιώθετε ότι υπάρχει μια σύγκρουση συμφερόντων αυτή? Και για τους ίδιους τους υπαλλήλους του ΟΠΕΚΕΠ δεν υφίσταται μέχρι τώρα αυτή η σύγκρουση. Να,